Γεια σας παιδιά! Στο σημερινό βιντεάκι θα σας δείξω πώς να κάνετε αυτό το πολύ όμορφο και ρομαντικό σχεδιάκι με ζωγραφιστά ματ τριαντάφυλλα. Γεια σας παιδιά! Καλώς ήρθατε στο Nailibration. Πάμε λοιπόν να σας δείξω πώς θα κάνουμε σήμερα αυτό το πολύ ρομαντικό σχεδιάκι. Αρχικά θα περάσω τα νύχια μου με το Ultra Bond της S&B. Στη συνέχεια θα πάρω ένα απαλό ροζ χρώμα της Blue Sky με κωδικό 198 και θα βάψω με αυτό όλα μου τα νύχια εκτός από τον παράμεσο. Τέλεια. Είναι αρκετά παστέλ το χρώμα μου, οπότε δεν είναι αρκετά καλυπτικό από το πρώτο χέρι, αλλά δεν με απασχολεί, έτσι κι αλλιώς θέλω πολύ απαλό το χρώμα. Στο δεύτερο χέρι θα έχει την καλυπτικότητα που εγώ τουλάχιστον χρειάζομαι. Πάμε λοιπόν να πολυμερίσουμε αυτό το χέρι. Πάμε λοιπόν να περάσουμε και το δεύτερο χέρι του χρώματος. Πέρασα λοιπόν και το δεύτερο χέρι του χρώματος. Τώρα θα περάσω στον παράμεσο το δεύτερο χρώμα που διάλεξα για σήμερα. Είναι αυτό της Blue Sky με κωδικό CS10. Είναι μία απόχρωση σάπιο μήλο. Είμαστε έτοιμοι να πολυμερίσουμε. Θα περάσουμε και στον παράμεσο δεύτερο χέρι. Πολυμερίζουμε. Έχω λοιπόν πολυμερίσει και τα δύο χέρια από το χρώμα μου. Είμαι έτοιμη να ξεκινήσω το σχεδιάκι μου. Θα πάρω λοιπόν το πολύ λεπτό μου πινελάκι και το Sugar Effect της Indigo. Θα χρειαστώ επίσης ένα χαρτάκι και ασετόν. Ξεκινάμε λοιπόν το σχεδιάκι μας. Θα πάρω κοντά μου το Sugar Effect και το χαρτάκι μου και αρχίζω να σχηματίζω τα τριανταφυλλάκια από το κέντρο τους προς τα έξω, ένα-ένα πέταλο. Around me like a borderline. Our fortress in the jungle, baby, we're alright. We don't care much for people like them. We don't care much for people like them. Αφού λοιπόν γεμίσαμε όλο μας το νύχι με τριαντάφυλλα, όπως βλέπετε εδώ στα σημεία που ήταν κενό, απλά έκανα ημικύκλια για να φαίνεται ότι ξεκινάει το τριαντάφυλλο, αλλά δεν χρειάζεται να είναι ολόκληρο. Και σε αυτό το σημείο θα πάρω την ακριλική μου πούδρα, την διάφανη, χρησιμοποιώ αυτή της S&B, θα πάρω και το pusher μου και θα ρίξω τη σκόνη πάνω από το τριαντάφυλλα. Πινάζουμε καλά, έχουμε βεβαιωθεί ότι έχει πάει παντού και πολυμερίζουμε. Αφού λοιπόν πολυμερίσαμε το σχεδιάκι μας, παίρνουμε το βουρτσάκι, διώχνουμε την παραπανίσια σκόνη. Πάμε να στολίσουμε και το δίπλα μας νυχάκι με μερικά κρυσταλλάκια. Παίρνουμε τα Swarovski μας και μερικές περλίτσες. Θα χρειαστούμε επίσης και ένα dotting tool και ένα UV top. Εγώ χρησιμοποιώ αυτό της S&B, το Gel Sealer. Στολίζουμε όπως μας αρέσει, κάνουμε το σχηματάκι που μας αρέσει. Εγώ θα κάνω ένα καμπυλωτό που ανεβαίνει προς τα πάνω. Έχω ήδη τοποθετήσει κάποια στρασάκια. Προσθέτω και μερικά beads.
κάνω κάποιες τελευταίες διορθώσεις. Και είμαι έτοιμη να πολυμερίσω. Έχουμε λοιπόν ολοκληρώσει τα σχεδιάκια μας. Είμαστε έτοιμοι να περάσουμε το top coat. Το top θα το περάσω σε όλα μου τα νύχια, εκτός από το παράμεσο που έχει το matte τριαντάφυλλο. Πολυμερίζουμε. Έχω λοιπόν πολυμερίσει και τα 5 μου νυχάκια. Αυτό είναι το σχεδιάκι. Θα το κάνω και στο άλλο μου χέρι και θα σας δείξω το αποτέλεσμα στο τέλος. Έχω λοιπόν ολοκληρώσει τη διαδικασία και στα 2 χέρια. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου για περισσότερα βίντεο. Μπορείτε επίσης να με ακολουθήσετε στο Facebook, στο Instagram και στο Twitter. Μέχρι το επόμενο βίντεο, φιλιά πολλά!